Ακόμα. Πάμε. Ναι, ναι. Στοπ. Ένα βήμα ακόμα. Να έρθει σωστά. Στοπ. Μη στρίβει το σώμα σου πίσω. Φύγε πάλι πίσω και ξανά έλα. Πάμε. Ξανά έλα. Θυμήσου να μη στρίψεις το σώμα σου. Παράλληλος. Παράλληλος. Στοπ. Φέρ' την με το φαΐ λίγο πιο μπροστά. Κάτσε. Πάνω το χέρι. Ναι. Έφυγες. Αριστερά και πίσω. Αριστερά ξανά. Πολύ ωραία. Στάση. Πρόσεχε. Μη. Τακ. Εκεί. Πάλι γυρνάς το σώμα σου, ξεχνάς. Ζορίζεσαι με το ένα. Δεν πειράζει. Είναι λογικό. Είναι λογικό. Πάμε πάλι ένα κύκλο. Αριστερά και πίσω. Πίσω από τη σημαία την πρώτη. Πάμε. Πίσω από τη σημαία την πρώτη. Αριστερά και επιστροφή στη θέση που ήσουνα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Θυμήσου μη στρίβεις το σώμα σου. Μπράβο. Είσαι κοπέλα μου, μπράβο. Δεξιά και πίσω. Πάμε. Επιστροφή. Στοπ. Δεξιά και πίσω. Επιστροφή προς τα δω. Στοπ. Ναι, μπράβο, μπράβο. Πού είναι το φαΐ? Δεν... Και αριστερά. Ναι. Και δεξιά. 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 Στάση. Ο ποπός... Ναι. Μπράβο Μωικά. Έλα σε μένα. Να κάτσει.